Θα παρακαλέσω τον εκπρόσωπο της Ειδικής Υπηρεσίας της Διαχειριστικής Αρχής να έρθει στο βήμα μεταφέροντας. Κύριε Πρόεδρε, αξιότιμοι κύριοι πρόξενοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι του κέντρου, εκ μέρους της Διαχειριστικής Αρχής και του Διευθυντή μας, του κύριου Εμμανουήλ, σας καλωσορίζουμε και εμείς στην εκδήλωση. Η Διαχειριστική Αρχή είναι ο εθνικός συντονιστής του προγράμματος της Λεκάνης της Μαύρης Θάλασσας και παρέχει πληροφορίες και υποστηρίζει τους εμπλεκόμενους φορείς, όπως επίσης και συμμετέχει σε όλα τα όργανα διαχείρισης και σχεδιασμού, κυρίως, της επόμενης περίοδου 2014-2020. Θέλουμε να σας ενημερώσουμε ότι σύντομα, σε όλες τις χώρες που συμμετέχουν στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, θα ξεκινήσει δημόσια διαβούλευση σχετικά με το περιεχόμενο και τις προτεραιότητες του επόμενου προγράμματος. Ο νέος κανονισμός της ΕΕΠ που διέπει τα προγράμματα διασυνοριακής συνεργασίας εισάγει εργαλεία έτσι ώστε να κάνει την παρουσία της Ευρώπης στις γειτονικές περιοχές περισσότερο αποτελεσματική. Μέσω του στόχου της διασυνοριακής συνεργασίας, η Ευρωπαϊκή Ένωση επιθυμεί να συμβάλλει στο γενικό στόχο δημιουργίας ενός κοινού χώρου ευημερίας και καλής γειτονίας. Για την πρόθεση του στόχου αυτού έχει θέσει 3 γενικές στρατηγικές κατευθύνσεις και 10 επιμέρους θεματικές προτεραιότητες. Δεν θέλω να σας κουράσω αναφέροντας τις μία προς μία, αλλά με σκοπό να μεγιστοποιηθεί ο αντίκτυπος και η αποτελεσματικότητα των προγραμμάτων αυτών, πρέπει τα προγράμματα να διαλέξουν και να διαλέξουν πού θα επικεντρώσουν τους συγκεκριμένους στόχους τους και θα πρέπει, με βάση τον κανονισμό, να κατευθυνθούν σε τουλάχιστον μία στρατηγική επιλογή και κατά μέγιστον 4 θεματικές προτεραιότητες. Γι' αυτό το λόγο η συνεισφορά όλων σας είναι απαραίτητη και πολύτιμη. Σας εύχομαι επιτυχία και στο έργο ΟΛΚΑΣ, αλλά και στο διάδοχο του, το ΛΙΜΗΝ, και ένα απόλυτα επικοδομητικό συνέδριο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε.